Vegetables. Λαχανικά. Potato. Πατάτα. Tomato. Ντομάτα. Cucumber. Αγγούρι. Carrot. Καρότο. Onion. Κρεμμύδι. Garlic. Σκόρδο. Cabbage. Λάχανο. Lettuce. Μαρούλι. Spinach. Σπανάκι. Broccoli. Μπρόκολο. Cauliflower. Κουνουπίδι. Bell pepper. Πιπεριά. Chili pepper. Πιπεριά τσίλι. Corn. Καλαμπόκι. Zucchini. Κολοκύθι. Eggplant. Μελιτζάνα. Celery. Σέλινο. Mushroom. Μανιτάρι. Peas. Αρακάς. Green beans. Φασολάκια. Sweet potato. Γλυκοπατάτα. Pumpkin. Κολοκύθι. Beet. Παντζάρι. Radish. Ραπανάκι. Turnip. Γονγκύλι. Asparagus. Σπαράγγι. Brussels sprouts. Λαχανάκια Βρυξελών. Leek. Πράσο. Artichoke. Αγκινάρα. Λαχανικά. Vegetables. Πατάτα. Potato. Ντομάτα. Tomato. Αγγούρι. Cucumber. Καρότο. Carrot. Κρεμμύδι. Onion. Σκόρδο. Garlic. Λάχανο. Cabbage. Μαρούλι. Lettuce. Σπανάκι.
spinach, μπρόκολο, broccoli, κουνουπίδι, cauliflower, πιπεριά, bell pepper, πιπεριά τσίλι, chili pepper, καλαμπόκι, corn, κολοκύθι, zucchini, μελιτζάνα, eggplant, σέλινο, celery, μανιτάρι, mushroom, αρακάς, peas, φασολάκια, green beans, γλυκοπατάτα, sweet potato, κολοκύθι, pumpkin, παντζάρι, beet, ραπανάκι, radish, γονγκίλι, turnip, σπαράγγι, asparagus, λαχανάκια Βρυξελών, Brussels sprouts, πράσο, leek, αγκινάρα, artichoke,